Ας μιλήσουμε για εποχές. Είναι η εποχή τώρα αυτή που το σώμα και το μυαλό μου υπολειτουργεί. Πιέζεται να αντέξει το βάρβαρο κρύο καιρό και παραδίνεται σε νάρκη. Είναι η πρώτη από τις εποχές που έχουν περάσει στη μέχρι τώρα ζωή μου, η οποία μου έχει φέρει ένα βαθύ πόνο στα κόκαλα. Μα τι λες? Όχι, φυσικά και δεν έμπλεξα σε ξύλο. Αφού με ξέρεις, τίποτα δεν αφήνω να εξαντλείς την υπομονή μου. Τι δεν ξέρεις? Παράληψη. Είμαι ο Άρης, διανύω την τρίτη δεκαετία της ζωής μου και δεν είμαι καθόλου πολεμοχαρής. Δεν πολεμώ τους εχθρούς μου, δεν πολεμώ τις δημόσιες υπηρεσίες τα πρωινά, δεν πολεμώ το σκατόπεδο από το περίπτερο απέναντι που μου κλέβει τα αρέστα τάχα μου ότι δεν τον παίρνω χαμπάρι κάθε πρωί που παίρνω τσιγάρα, δεν πολεμώ την κυρά Σταυρούλα που μου χτυπάει απαραίτητος 3 φορές την εβδομάδα το κουδούνι να ζητήσει τα 4 ενίκια που τους χρωστάω. Δεν πολεμώ για τη ζωή. Αν πολεμάω για κάτι, μα τι δεν καταλαβαίνεις? Δεν πολεμάω, σου λέω. Μάλλον στάσου. Πολεμάω. Πολεμάω μερικές φορές τις εποχές. Για την ακρίβεια, αυτή είναι η πρώτη μου φορά. Είναι η πρώτη μου φορά, αν θυμάμαι καλά, που πονάνε τόσο πολύ τα κόκαλά μου. Τόσο βαθιά. Ναι. Σου το είπα και πριν. Κρυώνω. Λίγο. Όπου και να είμαι. Στο δρόμο, στο σπίτι, στην καφετέρια, που πίνω ένα καφέ με κανένα φιλαράκι που και που, στις εταιρείες που πηγαίνω έρχομαι, στο λεωφορείο, παντού. Και τότε αναρωτιέμαι, οι άλλοι γύρω μου δεν κρυώνουν? Αφού τους βλέπω, δεν δείχνουν να πονάνε τα κοκαλά τους. Αλήθεια σου λέω, ούτε αυτοί πολεμούν. Ξύπνησα σήμερα, περπάτησα γρήγορα να πάω στην 43η συνέντευξη που με κάλεσαν, κάπου κοντά στην πλατεία Κοτζιά. Έφτασα εκεί 8 ντάν και μπορώ να πω σχεδόν με βεβαιότητα ότι με το περπάτημα ζεστάθηκα κάπως. Με υποδέχτηκε ένας κύριος με κουστούμι μπλε και μεταξωτή κεραμιδή γραβάτα. Τι να κάνω εγώ με τούτα εδώ τα σχέδια? Ζωγραφιές φτιάχνει και η κόρη μου. Να πουλάς, ξέρεις? Πάλι πάγωσα ξαφνικά. Τι να του πω, ψέματα? Αφού δεν ξέρω. Αλλά δεν φταίει κανείς. Να ξέρεις. Δεν φταίει ο κυριούλης με την κεραμίδη γραβάτα. Δεν φταίει το κράτος. Ούτε ο κόσμος γύρω φταίει. Η εποχή φταίει. Που αλλάζει απότομα και ψυχραίνει. Και ξεγελιέμαι και δεν παίρνω πιο ζεστό μπουφάν. Πάνε τώρα κάποιοι μήνες που κρυώνω. Πέρσι ήταν αλλιώς. Έτρεχα, θυμάμαι, σαν τρελός να τελειώσω πριν το καλοκαίρι τη διπλωματική να πάρω το χαρτί. Ωραία ήταν όμως. Ζωντανά, δημιουργικά, ζεστά. Δεν έτρεχα και σε αυτές τις κολοεταιρείες. Νομίζω αύριο θα πάρω ξανά τηλέφωνο σε εκείνο το γραφείο. Πριν 1 μήνα μου είχαν βρει μια δουλειά, να σου πω την αλήθεια. Φροντιστής αεροσυνοδός. Αλλά ήθελα να ξέρω αραβικά.
Γαμώ το μυαλό της. Η μάνα μου από τα 12 γερμανικά με πήγαινε, μα δεν είδε ότι θα έβαζε κρύο. Δεν πειράζει. Εγώ θα ξαναπάρω. Θα το σηκώσω λογικά εκείνο το κομμενάκι με την καβλιάρικη φωνή. Καλησπέρα. Γραφείο Ευρέσεως Εργασίας ο Κέντρος. Πώς μπορώ να σας εξυπηρετήσω? Αριστεία τη λένε. Αστείο, Μπορεί να πολεμά και αυτή εποχές. Λες. Μήπως να πάω από κοντά για να τη γνωρίσω κιόλας. Έχω και καιρό να... Πώς έφτασε η κουβέντα εδώ όμως? Ξεχνιέμαι μερικές φορές και... κρύωσα κάπως. Και αυτός ο πόνος... Εσύ φταίς. Επέμενες να μιλήσουμε για εποχές.